Έχει πολύ ζέστη έξω. Πρέπει να πιω ένα χυμό. Αχ, όχι. Δεν έχει άλλο χυμό. Το μόνο που ήθελα ήταν να πιω κρύο χυμό. Κανένα πρόβλημα, Χωσέ. Θα φτιάξουμε κι άλλον. Ποιο φρούτο θέλεις? Για να δούμε. Το βρήκα! Όλα! Τι είναι αυτό, Χωσέ? Μαγικές σταγόνες. Θα κάνουν ακόμα πιο νόστιμο το χυμό. Ουάου, πολύχρωμος χυμός. Να πιω μια γουλιά. Ο καλύτερος χυμός που έχω πιει στη ζωή μου. Χωσέ, τα μαλλιά σου. Τι έγινε, σου αρέσουν? Νομίζω πως πρέπει να ρίξεις μια ματιά. Χωσέ, δεν έπρεπε να ανακατέψεις το χυμό με τις μαγικές σταγόνες? Θα ρίξω άλλη μια ματιά. Νομίζω μου πάνε τα κίτρινα μαλλιά. Και τα κόκκινα? Κόκκινα? Έβαλα πορτοκάλια και έγιναν κίτρινα. Έβαλα καρπούζι και έγιναν κόκκινα. Έβαλα λάιμ και... Τα μαλλιά σου είναι πράσινα. Αχ, όχι. Τώρα μοιάζω με μπρόκολο. Χωσέ, δεν πειράζει να είσαι διαφορετικός. Ο καθένας έχει τη δική του ομορφιά. Είχα συνηθίσει τα πράσινα μαλλιά, αλλά σε λιγάκι θα καταλήξω πάνω σε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Αχ, όχι. Ηρέμησε, ηρέμησε. Πρέπει να σκεφτούμε μία λύση. Το βρήκα! Μπράβο, Χωσέ, τα κατάφερες. Τι χυμό έφτιαξες τώρα? Κεράσι! Είναι τέλειος, αλλά μου φέρε κι άλλη δίψα. Να φτιάξουμε κι άλλο χυμό.